ιατρικά να πιάσουν πια. Τι κάνουν οι προσωπικίτες? Σαρνίκνο. Τέλος. Αυτό έχουν. Γιατί άλλα παιδιά, αλλά δεν έχουν. Ό,τι. Σαρνίκνο. Τέλος. Έλα κάτω. Εγώ πάει και θα υπάρχει και υπηρεσία. Άστο. Έλα κάτω. Λίγο κάτω. Έλα κλικάτω. Όλο και ευλογημένα. Ανέβασε. Σιγά σιγά σιγά. Τώρα όμως εδώ χάμε θα έχετε αυτό παιδιά. Μια γραβή στο ανέβασε. Ανέβασε, έλα εδώ είναι. Έλα από εδώ. Όπα! Τον έχει. Τον εμά γιατί τον λιώνει. Έχω κλειδί. Όπα. Έχει κλειδί μέσα. Κάτσε. Ένα κλειδί πιάσει. Πού το έχει το κλειδί? Έχει κλειδί μέσα. Έχει σπιδάκι. Ναυτικό. Για κατέβασε λίγο. Φρέκα τώρα, ωραία. Πήρω τα χέρια σου. Να το κράτη. Ναι. Καλό! Το κλειδί φέρε. Κρατάς. Ναι, έλα. Κατέβασε. Να το κάνουμε στο γάτο μας. Ναι. Κατέβασε. Κατευθείαν στον κάτζο πάλι. Χωρίς το λιμάτι. Δεν τα κατέβασε. Γρήγορα. Κάνε λίγο κάτω ακόμα. Πάμε πάνω. Μακριά τα χέρια. Όπα. Ένας εδώ. Πάμε. Να τρίβεται, καλά λέει τώρα. Τι δεν θα γυρίσει. Γύρνα λίγο. Γύρισε εδώ. Έλα με τα γάντια σου, είπε Ιορδάνη. Εκεί. Πάμε. Πώς τα χέρια σου, πήρε. Ιορδάνη, εσύ θα πας αυτό μόλις ανέβει θα το περάσει στη χρονιά. Πάρε λίγο προς τα μέσα. Ποιο να πάρω, εδώ. Πάμε πάνω. Πάμε πάνω τώρα, σιγά σιγά. Λίγο θα το τραβάς για να μοιράζει. Τράβα το Ιορδάνη, εσύ τράβα. Δεν τραβιέται αυτό, άμα δεν ανέβει πάνω η αντλία. Πάμε. Πόσο βαριά είναι. Πάμε. Τραβά και το καλό, δυστυχώ. Τραβά το τη μέση. Ένα ήρθε, ένα φτάνει μέσα. Πάμε. Πάμε πάνω. Κοίτα. Αυτό δεν είναι το κλάμπο. Ναι, όχι, ο Ιορδάνη δεν βγαίνει αυτό. Κραυγέται αυτό δεν κραυγέται. Πάμε πάνω. Καθόλου ρε, τι, έλα. Πάμε. Όπα. Αυτό δεν βλέπω ούτε κανάβι εδώ ούτε στο άλλο. Τι θέλεις τώρα να κάνεις? Δεν θα είχαν βάλει κανάβι και ξεβίδωση. Κοίτα, Ιορδάνη, εσύ εκεί θα την κατεβάσει και θα πιάσει ο Γρηγόρη, σηματός, θα πιάσει τη μελιά. Έλα δείξε εδώ στο Ιορδάνη πώς θα κάνει τις γιώτες, δεν ξέρει. Τα σερματόσκηνα. Ναι, δεν ξέρει τι να κάνει, δείξε εδώ πέρα. Τότε δεν μου λες, Σπύρο, δεν μπορώ να τη δοκιμάσουμε όπως είναι να δούμε αν δουλεύει τώρα. Δουλεύει ρε αδειά σου, ναι. Πριν τη βγάλουμε, κάτσε ρε, μισό λεπτό. Μα ούτως έως θα τη βγάλουμε. Α, και να Δεν δουλεύει αδειά ρε Σπύρο. Ναι, ότι Ο Πρίζαρα δεν ακούγες τίποτα. Αλλά δεν ακούγαμε νερά. Άμα είχε πέσει στα 40 μέτρα βάθος, πού θα την ακούσεις. Όχι, τα νερά είναι μέσα, γιατί στα 4 μέτρα έχει νερό. Ήταν μέσα από τα νερά. Για άνοιξε τε Σπύρο. Έβγαζε τα νερά μέσα στα νερά. Περίμενε ακόμα, περίμενε. Αυτή δεν γίνεται διαφορετικά, δηλαδή αν τράβηξε με το σεντιμάτο σου, πού θα την πάει. Ρε παιδί μου, άμα δουλεύει, τι να την κάνουμε. Πώς θα την πηδώσεις. Εδώ θα την δώσεις στον Κινάτα. Πώς θα την κατεβάσεις μετά. Τι, Όπως θα την κατεβάζουμε. κρατήσουμε κόντρα. Πώς θα την κρατήσεις αυτή απάνω τη σωλήνα. Δημήτρη, θα κατέβει, άσο Δημήτρη. Άσο, παίρνει. Θα κατέβει, θα Κάτσε κατέβει. άμα φέρνει Θα να πάει. πιάσουμε με την τσιπλίδα, να πιάσουμε το σωματό και εκεί να βάζουμε σωλήνα να το μηδώνουμε. Τη σωλήνα που το πιέδες. Όχι ρε, θα την πιάσει ο κερανός. Πώς θα την πιάσει, αφού δεν μπορεί να κατέβει ο κεράνος τώρα. Θα κατέβει. Με ποιο μιλάς αγόρι μου. Αγόρι μου, με ποιο μιλάς. Να κρατάνε εκεί πέρα σαν το βλάκα. Εδώ, κοίτα πάτσε.
Γιατί ρε μαλάκα σε το βλάκα, γιατί. Να πιάσει την τσιμπίδα, να πιάσει το σωματώσιο στην ελιά. Πώς θα το βλάκα. Σπύρο, έλα δείτε το να πάει στο διάλογο, να τελειώνει μία και έξω. Εγώ τι, περίμενε. Θα δοκιμάσει το γαμουλέ. Άμα δεν δοκιμάσει καλό, δεν θα δούμε τώρα. Για να είναι σίγουροι αν δουλεύει η Αγγλία, καταλάβει. Η Γρηγορία που είναι. Κύριε Καούνη, τι έχετε να πείτε για το κανάλι. Άμα την πας για τη Δήμαρχο, εγώ θέλω ρεπάγια τις αντλήσεις αυτές που βγάζω. Ρηπουδάκια. Άλλος, έτοιμα, εσύ. Τίποτα, δουλειά. Μπράβο. Δεν είμαι από κοντά. Γι' αυτό έχω κατεβασμένο καπέλο για να μην φαίνεται. Δεν σε φέρνει. Δεν σε βλέπει κανένας. Πώς ξεβίδωσε αυτή ρε παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν έχει κανάβι, Σπύρο. Ούτε αυτή είτε η άλλη. Γι' αυτό μπορεί να Πάνω ξεβεί. στη σωλήνα έχει. Δεν έχει κανάβι. Πήγαινε να δεις. Δεν έχετε βάλει κανάβι. Όχι ρε, μπορεί να φύγει μετά με το... Όλο έφυγε τελείως όλο το κανάβι. Όπα! Είναι μέσα στο νερό αυτή. Έχουμε στάθμη το σκάι. Εντάξει, ήρθησε. Πάλι καλά. Τώρα. Πού είναι τη κοινωνία. Αυτή. Κάτσε εσύ. Πάντως όσα χρόνια δεν μου έχει ξαναπεί, έχει να έχει πέσει η αντλία μέσα. Κατέβασε. Εγώ βλέπω δεν έχει κανένα ούτε τέλος, και αυτό ξεβιδώθηκε. Ξεχάσα να βάλω. Δεν μπορεί να ξεβιδωθεί, τι διάλογο. Σιγά σιγά. Κατέβασε. Γρηγόρη, δείξου, δεν ξέρει ο Ιορδάνης, δείξου. Γρήγορα. Έξω. Βγάλε λίγο. Γρηγόρη, πάρε κανένα ψηλά. Σήκωσε λίγο τη σωλήνα. Περίμενε. Από εδώ στην άλλη. Μαλακία. Έλα έξω, προσέχτε λίγο. Έλα έξω να πάρουμε τη σωλήνα. Όπα ρε. Άμα έχω φύγει. Έλα έξω. Αυτό το κάτω είναι. Αυτό που γράφω. Ο Ιμάντας είναι εντάξει. Δεν σκύβεις να τη σηκώσεις, Εντάξει, λίγο αφαγώθηκε εδώ, ελπίζω να μας σπάσει. Θα βάλει κανάβι στην άκρη, Σπύρο, πώς το βάλει. Δίνωσε το Παναγιώτη, βάλει τον Ιμάντα. Άλλη φορά κοιτάς και κανάβι, δεν μου το φέρει κανάβι. Εντάξει. Σήκωσε. Βγάλε έξω. Έλα, βγάλε. Βγάλε τον έξω. Βγάλε τον έξω. Όπα, Γρηγόρη. Δώσε να τους κουτί πάνω. Βγάλε λίγο και σήκωνε. Πώς θα το δες το κανάβι ρε κάτω. Πάνω. Περίμενε. Γεια συγκινήσεις και πάγω τον Γρηγόρη. Γρηγόρη θα σηκωθεί επάνω και μετά το βάζει πάνω. Με το ένα δαχτυλάκι σηκώνω. Έτσι δεν πας, έτσι. Ούτε να στο πει δεν έχω. Όταν θα την πάω πάνω από τον πουλ, κατέβασε.
Όταν πάλι τα λογούδια. Τώρα δεν κρατάς τίποτα και στο Να αφήσω. Δεν θα τα πάμε μετά στο βουλέ. λίγο ακόμα σηκώσετε. Λοιπόν, τις μαλακίες τους δεν θα βάλεις πληρώνω εμείς. Εντάξει. Σένα μιλάω. Βάζεις κανάβι εδώ. Εγώ όταν βάζω κανάβι, είναι σαν να το βάζω πάνω στους λαρούς. Εγγύηση. Σπρέετε έκθεση να ρίξε πάνω. Εγγύηση. Ο Κούλιας έχει πάρει αυτό. Ρίξε λίγο Σου δώσω το βίντεο μετά. Όχι σάλιο. Έτσι μετά, έτσι. Πρόσεξε στο σπίτι. Περίμενε. Έβαψε την εξάτμιση ρε, δεν έχει άλλο ρε. Μια φόρμα με έξω δεξιά ανάκτηση. Εκεί φυσάει ο άνεμος. Θα του γυρίζω εδώ, έλα. Στάσε μας ρε, στάσε μας. Έτσι ρε, παιδιά Και θέλεις να πάρεις και δίπλωμα καπετάνι. Εγώ τώρα το καλοκαίρι θα δεις αν θα το πάρω ή όχι. Θα πάμε το σκάφος συνέχεια. Έχω να κάνω κουραζιέρες. πού θα πήγαινε την Ιγόρη για πέρα να τα... Έλα ρε, φέρτσι να ρε, γραφονισίδε. Να βρούμε μόνο κάποια καλή παρέα, καλό. Θα πάρε. Γιατί άμα δεν έχεις καλή παρέα... Πήγαινε. Έχεις τον φίλο σου. Πήγαινε. Όπα εκεί. Περιεχόμενα, αυτά τα περιεχόμενα. Μάινα. Όπα. Βακετράρι. Όπα. Καλά είναι, ίσια. Έλα εδώ που κάθεσαι ρε. Ίσια είναι. Περίμενε, γύρνα. Όχι, δεν πάκωσε. Πάκωσε. Έλα, φέρ' την τσιμπίδα. Τσιμπίδα, τι μάγκο στα χέρια. Έλα, Γρηγόρη. Όχι, δεν μπορεί, να κάνει... Δεν μπορεί να το κάνει. Όχι, τραβάτε, ή όχι. Εντάξει. Μπράβο, έπιασε. Καρφίτη πήγες εκεί, μπράβο. Ποιος είναι από πάνω, εγώ? Δεν έπιασε. Όπα. Γιώργο, κάνε μια πάλι έξω, Γιώργο. Όπα, έφυγε από πάνω. Γάμις. Ποιος την πήδωσε πάνω? Έλα σου πω. Γρηγόρη, έλα κράτα λίγο. Κράτα λίγο, Γρηγόρη. Πάνω τα χέρια δεν θα φύγει. Όπα. Σφίξτε την πρώτα Κράτα τη κόντρα, σφίξτε να. και μετά το σηματώσει. Εκεί κράτα. Λίγο πιο μένα. Σε σένα το πρόβλημα. Είναι πολύ καλό. Ωραία. Έχετε και το νου σας μη φύγει, Έπιασε κάτω. Δεν έπιανε, θα φύγει. Κράτε, μην λυγίσεις και έρθει κάτω όλοι. Δεν είχα περάσει την πίτα γωνιακή, δεν έχουμε γωνιακή πίτα. Τι δεν θέλει. Και γιατί ξεβίδωσε. Γιατί βίδωσε το κάτω. Γυρνάει πάνω και ξεβίδωσε. Άρα δεν βιδώθηκε καλά το πάνω. Έφερε περισσότερο βίδωσε. Ξέρετε γιατί ξεβίδωσε? Αυτός που έβαλε αυτό εδώ πέρα βρήκε κόντρα. Βλέπεις, και ξεβίδωσε. Αυτός που έχει βάλει αυτό εδώ πέρα. Ναι, δεν μπορεί να γυρίσει γιατί έχει βρει κόντρα το άλλο. Ξεβίδωσε το αυτό. Κατάλαβες, Γιώργο? Βρίσκει κόντρα και ξεβίδωσε η αντλία πάνω. Ποιος το έχει βάλει αυτό? Λίγο ακόμα. Αν δεν κατεβάζει να βάζω τον μία στο καλώδι. Λίγο ακόμα. Μαλακά. Αυτή η μαλακία το φράγκα. Άμα θέλει και το περνάμε και το Βάζω τον μία στο καλώδι. Αφήσεις την πίτα. Όχι, περίμενε.
Όλοι. Δεν έχουμε κανένα γάτι ρε. Κράτα και το σημάτος του. Από κάτω, μπροστά έχει ένα φρεάτιο κίτρινο. Το κρατάτε. Είναι ένα ρολόγι το οποίο ιδρεύει Υπερδευτεί μόνο. του Δήμου. Έχει διαρροή. Περίμενε Δεν Παναγιώτη. έχουμε ίδρυψη. Αφήνω λίγο, Ο Γιώτρες έχουμε. Ανέβασε και λίγο την τσιπίδα πιο πάνω. Εδώ. Δεν ξέρω τι λέει εκεί, εγώ λέω ότι ξέρουμε εδώ. Και ο Πυρόπουλος Χρήστος. Άστο ρε παιδί μου. Πάει φωτομα κάτω. Δεν είναι εποχή, δεν είναι εποχή. Πρέπει να μαζέψουμε από εκεί πρώτα, περίμενε. Δεν πρέπει να τα Μαζέψτε πρώτα, μαζέψτε από εκεί την κόντρα όλα. Γύρω, γύρω. Πώς τα χέρια σας. Εδώ, πιάσου τώρα, Γιωργάκη. Ωραία. Έλα, πάμε τώρα. Εκεί. Λάσκα. αφήνετε σιγά σιγά εδώ. Ήταν η οικογένεια μπάλα μας, θέλουμε το Σάββατο. Έλα σιγά σιγά. Ποια σωλήνα Σπύρο εσύ. Ποια σωλήνα Σπύρο. Άσε να δει μικρό να το πάρει. Γκούγια στη σωλήνα εδώ πέρα εσύ. Εκεί είναι. Δεν σου κύριε. Δεν είναι πολύ χαμηλά τα δάχτυλά σας παιδιά, έτσι. Από ό,τι γοργόνες που λέω παιδιά. Άστο τώρα. Σιγά σιγά. Όσοι τα καλό να μην τα φάει. Πάμε. Πάμε. Μητσό, καθέστε. Τι να κάνω. Είναι σαν να σου πω εγώ εσένα, τέρματα. Τελείωσε εσένα. Δεν ξαναβάλει. Γίνεται αυτό το πράγμα. Έχει παιδιά μαγούς που πάνε το άλλο, το μαύρο. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε. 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 Όπα. Πάμε. Τι κάψει τραβάς μου. Αντί να τα βοηθήσει Θα πάει το εδώ. κανάλι. Θα τα βλέπεις μεθαύριο, θα τα βλέπει όλος ο Δήμος, θα τα δώσω παντού αυτά. Να βλέπω δίπλα. Στον Καούνι που κάθεται όλη μέρα στο γραφείο, θα τα βλέπει να γελάει. Τι κάνεις Τούγια, πάμε με το χαρτί, με το στακέρωμα της αξιολόγησης. Πάμε. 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 Γκούγιας, ο μελλοντικός προϊστάμενος. Πάμε. Όπα λίγο. Τι θα γίνει κατασκευαστής του κομμόνου. Εσύ πήρε φωτιά αργία, τι κάνετε. Έλα, τι μας την άλλη, σε κάψεις και παίζεις. Όταν φτάσουμε, έρθει η ώρα και πάει στην ώρα. Ευτυχώς που είναι ηλιά και αντέχει. Μάινα, κι άλλο, πιο κάτω. Μάινα. Όπα. Προϊστάμενα. Από κάτω από τις κάτω δεν έχει καλύτερα. Εδώ από κάτω, αλλά Από κάτω και από πάνω. ο άλλος. Άστο λίγο η οργανική σχέση. Εντάξει, άστο. Γιατί από κάτω ρε παιδί. Γιατί τη σε πειράζει, να τα σηκώνω. Για πάμε πάνω σιγά σιγά που θα πάει. Καλός είσαι. Σονίλα, βιάσαι ένας από εκεί από την άκρη. Θα πάρε τον κόλπο. Ω, φύγε από κάτω. Βήρα. Και πάει το Σπύρο, βήρα. Άκρινε λίγο. Καλά, μπαμπού. Βήρα. Προχώρα του.
Θα μπει τώρα, περίμενε. Σηκώνει λίγο ακόμα. Εκεί, έλα, πάμε μέσα. Πρέπει να βάλει καραβιτή μέσα, Κάτσε έξω Παναγιώτη. Ναι, ο Κούγια θα σκουπίσει. Να το σηκώσω λίγο. Όχι. Είναι πρωί να το Σήκωσε. Σήκωσε Για να μην λίγο. σκύβω, για να μην σκύβω, ναι. Του πουλάει μέσα. Πονάει, όπα. Το ζωνάρι δεν το χωράμε. Ένα κατσαβιδάκι, ρε, ένα ψηλό. Πάρα που τα ρίχνεις ρε. Όχι, συγγνώμη. Συγγνώμη. Σκουπιδοφάγος είναι ρε. Δεν το ήθελα, ρε. Δεν το ήθελα. Πες το, ρε. Εγώ θέλω ρε πουδάκια. Μη ξηγέσει έτσι. Μήπως θες αλεπουδάκια. Ας το πουλί. Δεν είσαι καλά. Αυτό κιλάει 9 είναι το πρωί το πουλί. Σάββατο θα το ακούω τη ρόκα του Γρηγόρη. Έλα, μαέστρο. Βάλε. Ρε εσύ Κούγια. Ρίχνουμε κι αυτοί, σκουραζόμαστε. Δεν μπορεί τώρα. Είναι καφέ μετά, εγώ καφέ δεν είναι. Δεν ύπνομαι για αυτό. Τελειώσε. Όχι γιατί μπροστά μας θα μας στείλει αλλού μεταξύ του. πάει Από πάνω πουθενά. τις κάμερες. Θα κάτσε εδώ κάτω από τη μιλιά. Ό,τι πείτε, καταγράφετε. Προσέξτε τι λέτε. Το ξύλο όμως δεν καταγραφεί που θα φας όμως. Η απειλή καταγράφτηκε. Τα αρχίδια μας η απειλή καταγράφηκε. Δεν πιάνονται αυτά κύριε. Σπρέι μου πήρες. Από το κρυμί, ναι. Πώς θα βάψεις τα όπλα. Γυρίζω Γρηγόρη. Το ξεβιδίνεις από πάνω. Ή του βάψεις την άσπρη τη φόρμα. Δεν έχει ξύβιδωμα από πάνω. Φτάνει. Γιώργο, Όχι. λίγο μέσα. Λίγο ακόμα κι άλλο. Όπα. Για πάμε λίγο Έλα κάτω. σου πω. Ρίξε λίγο. Οπ, εδώ. Όπα. Σιγά σιγά, σιγά. Κατέβασε λίγο. Όπα. Οπ. Εκεί. Έλα έτσι. Πάλι λίγο πάνω τα πόσικα. Λίγο τα πόσικα. Σιγά σιγά. Ελαφρώς. Λίγο. Όπα, εκεί καλώς. Πιάσε την πίτα. Θα τη φουγάσει να πήγε. Άσε να είσαι. Όπα, Δεν έπιασε. κάτω σου. Περίμενε. Σπύρο. Περίμενε. Το έχεις πώς τη βλέπει. Πώς τη βλέπει. Κράτα Γρηγόρη. Εκεί είναι, πάτσε πίδα. Όχι, να μην κάνεις, άστο. Όπα. Τώρα μου. Κάτι δεν πάει καλά. Το σκουλί σπίξιμο. Μπήκε καλά. Έλα, ρε. Εκεί πάει τόσο μέσα. Θα του δώκω. Δώκε. Έλα, εντάξει. Κομμάτα ρε. Αφήνω εγώ. Να βάλω ταινία και κατέβασέ την. Σιγά σιγά Ιορδανία, περίμενε. Δεν του κρατάει και ο γερανός τώρα. Α, ναι, Δεν φοβάσαι, κρατάει γερανός. Άστος. Γιορδάνε, άστο τελείως. Βγάλτο. Για ασφάλεια την κρατάω. Πάμε κάτω σιγά σιγά. Πάμε σιγά σιγά κάτω Γιώργο. Κάτω. Αφήσει τώρα. Πάμε κάτω. Πάει ένα. Περίμενε λίγο. Καμία νούμερα, αυτά ήταν έτσι. Το κατέβασμα. Το ανέβασμα είναι αυτό.
Γιώργο και μας περιμένει, Γιώργο. Γιώργο μας περιμένει. Στην όχθη το καλό. Τράβα το μέσα. Να μας κάνει σαρδέλες. Γιώργο, λίγο. Όπα. Καλός, ωραίος. Τρία ρε πόσο Γιώργο. Αρχίδι θα τα πει. Κατέβασε. Βγάλε το καλώδιο απ' έξω. Πάρε λίγο, πάρε λίγο. Περίμενε. Καλός. Δεν φτάνει το καλώδιο. Αυτά θα πάμε. Μάινα. Όπα! Όπα λίγο. Μην βάζεις, μην βάζεις. Όχι, ρε. Πάμε κάτω. Βάλει λίγο ρε. Πιάσου λίγο και σπίτι. Μάινα. Πάμε. Πώς τα χέρια. Δώσε κι άλλο. Όπα λίγο. Πάμε λίγο. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά Γιώργο. Όπα. Πρέπει να βγει το... Τώρα έχει πάει στραβά. Δεν το λύνεις από εκεί. Γι' αυτό τώρα πάει να κάνει. Σε μπλοκάρει και Σε σημαντικά. Αυτό μπορούμε να το ενώσουμε. Αυτό ρε Σπυρώνο, για το... Μετά θα μπορώ να το βοηθήσω. Μα δεν φτάνει. Μα αυτό θα κάνει ένωση. Μην πάει μέσα παιδιά όμως. Πάμε. Περίμενε, τι πάμε. Όπα, φέρε μία, να το κάνω μία. Πέρα το ενώσουμε, όπα. Πέρα το ενώσουμε. Δεν θα πάρει ένα κομμάτι, αυτό είναι κοντό. Όχι είναι κοντά, απλώς δεν είναι βιαστική καλά πάνω. Απλώς έτσι και περνάει. Γιατί φύγει κάτω. Σήκωσε με ρε, ποιος είναι. Εσένα.